Λοιπόν, μάγκα μου, κάνω αυτό το βίντεο για την αλλαγή, αλλά με την έννοια της βελτίωσης. Και θα εξηγήσω πρώτα λίγο τι συνέβη σήμερα, πώς το ερμήνευσα και γιατί έφτασα στο συμπέρασμα που έφτασα. Λοιπόν, χθες τελείωσα το ταϊσαυτόν το Meditations του Μάρκου Αβρίλιου, το οποίο περίμενα πολύ καιρό να τελειώσω, καθώς μετά από κάποιο σημείο επαναλαμβανόντουσαν τα ίδια μαθήματα. Τέλος πάντων, αυτό θα αναλυθεί στο βίντεο του ίδιου του Meditations. Και απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι είχε ξεκινήσει και κατά του βαρετό αυτό το πράγμα. Και αυτό τελείωσα χθες. Σήμερα, χωρίς να κάνω διάλειμμα, ξεκίνησα το Essentialism του Greg McKeown. Δώσε μου μισό, να σου πω πώς λέγεται. Greg McKeown, αυτό είναι. Όταν τελειώσω θα κάνω σίγουρα βίντεο γι' αυτό. Και μου έδωσε μια αίσθηση χαράς. Και όλα τα βιβλία, όταν ξεκινάνε καινούργιο βιβλίο, μου δίνουν μια αίσθηση χαράς και γενικά όλοι οι άνθρωποι όταν ξεκινάμε κάτι καινούργιο, κάνουμε κάτι καινούργιο ή παίρνουμε κάτι καινούργιο, μας δίνει νομίζω ένα κίνητρο, χαιρόμαστε, δεν ξέρω να το εξηγήσω, αλλά σίγουρα το καινούργιο φέρνει κάτι ωραίο. Ωστόσο, αυτή τη φορά ένιωσα κάτι διαφορετικό, γιατί διαβάζοντας το βιβλίο, τελείωσα το πρώτο κεφάλαιο. Και ενώ διάβαζα, για κάποιο λόγο χαιρόμουν πολύ μέσα μου. Και στις σελίδες αυτού του βιβλίου είδα πως μιλάει για πραγματική αλλαγή. Δηλαδή ότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο θα σε βοηθήσει να αλλάξει νοοτροπία, τρόπο σκέψης, θα σου δώσει μεθόδους για να καλυτερέψεις τη ζωή σου και όλα αυτά. Δεν θα αναφερθώ στο topic του βιβλίου, αλλά θα πω ότι φαίνεται ένα βιβλίο που υπόσχεται πολλά και πιστεύω ότι θα τα τηρήσει. Και με χτύπησε εκείνη τη στιγμή και κάθομαι και σκέφτομαι, είναι μόνο το ότι ξεκινάω κάτι καινούριο που με κάνει χαρούμενο αυτή τη στιγμή, ή το γεγονός ότι το βιβλίο αυτό θα με βοηθήσει αρκετά. Και έφτασα στο συμπέρασμα ότι έχω συμφιλειωθεί τόσο πολύ με την αλλαγή και με τη βελτίωση, μου αρέσει τόσο πολύ η βελτίωση, που πλέον ένα βιβλίο, δηλαδή ένα νέο κεφάλαιο της ζωής μου, γιατί τα βιβλία τα βλέπω ως κεφάλαια σε κάθε μου ζωή, δεν μου αρέσει μόνο επειδή είναι κάτι καινούριο, αλλά και επειδή ξέρω ότι θα φέρει αλλαγή, ξέρω ότι θα φέρει βελτίωση. Και αυτό που ήθελα να αγγίξω και να συμβουλέψω είναι ότι φαντάσου τη βελτίωση ως κάτι καλό. Μην βλέπεις δηλαδή την αλλαγή ως κάτι δεν μ' αρέσει να αλλάζω από το ένα και το άλλο. Δες το ως κάτι καλό, αποδέξου το και όχι απλά να το αποδεχτείς, να το αγαπήσεις κιόλας. Δηλαδή να σου αρέσει να βελτιώνεις μέρα με τη μέρα. Και εδώ είναι που έρχεται και το mindset του αιώνιου μαθητή, που ουσιαστικά δεν σταματάει κάποιος ποτέ να μαθαίνει. Οπότε αν αποκτήσεις το mindset του αιώνιου μαθητή, θα αγκαλιάσεις με λαχτάρα και αγάπη τη βελτίωση και κάθε νέο challenge και κάθε νέο κεφάλαιο της ζωής σου που φέρνει ένα challenge και φέρνει πληροφορίες για βελτίωση. Δηλαδή ένα νέο κεφάλαιο για σένα μπορεί να είναι, ας πούμε, όπως είναι για μένα σε λίγο καιρό, η προπόνηση για το στρατό, δεν θα σου πω για το στρατό, αλλά η προπόνηση για τις ειδικές δυνάμεις είναι ένα νέο κεφάλαιο για το οποίο θέλω να προπονηθώ και να γίνω καλύτερος. Αν όχι ο καλύτερος, ο δεύτερος καλύτερος, που θα είμαι εκεί μέσα στη μονάδα, στις ειδικές δυνάμεις. Για σένα ένα κεφάλαιο μπορεί να είναι το να πετύχεις στην επιχείρηση. Και σκέψου το πρώτο ως μια πρόκληση, να αγαπάς δηλαδή τις προκλήσεις και να τις αγκαλιάζεις. Και δεύτερον, σκέψου αυτό το νέο κεφάλαιο, την επιχείρηση δηλαδή, ως κάτι το οποίο θα γίνεις ακόμα καλύτερος, θα εξελιχθείς, θα βελτιωθείς. Δηλαδή θα φτάσεις, θες να φτάσεις στα 10.000 και περνάνε 3 χρόνια, χτυπάς τα 10.000 το μήνα εισόδημα καθαρό, και μέσα σε αυτά τα 3 χρόνια είναι λογικό ότι έχεις αλλάξει. Οπότε μην βλέπεις απλά το στόχο ότι τα 10.000 και τέλος. Δες το και ως πηγή βελτίωσης, ότι από εκεί που ξεκίνησες την επιχείρηση μέχρι εκεί που έφτασες στο στόχο των 10.000 ευρώ το μήνα εισόδημα, έχεις αλλάξει και έχεις γίνει καλύτερος. Και δες και τα μαθήματα που πήρες. Τα λέω μπερδεμένα και θα προσπαθήσω να σου ξεχωρίσω αυτή τη στιγμή λίγο τα μαθήματα που σκέφτηκα και πήρα σήμερα. Πρώτον, να αγαπάμε την αλλαγή και τη βελτίωση.
να μας αρέσει αυτό το πράγμα και να το κάνουμε με τεράστια χαρά. Και δεύτερον, να αγκαλιάζουμε τις προκλήσεις, παρόμοιο με τη βελτίωση, γιατί η βελτίωση έρχεται μέσα από τις προκλήσεις και τις δυσκολίες. Και μιας και αναφέρθηκε και θα αναφερθεί σε ένα story το οποίο θα ανεβεί μαζί με αυτό λογικά, δεν ξέρω, είναι ότι να βλέπουμε όλα τα ωφέλη, να μην βλέπουμε δηλαδή μόνο ότι ξεκινώντας την επιχείρηση σε 3 χρόνια θέλουμε να έχουμε βγάλει 10.000 το μήνα καθαρό εισόδημα, να έχουμε σταθερά σε οποιοδήποτε χρονικό διάστημα, έτσι και ανεξαρτήτως χρονικού διαστήματος, αλλά να δούμε και το ότι για να φτάσουμε να βγάλουμε αυτά τα 10.000 το μήνα εισόδημα θα απαιτηθεί πειθαρχία, θα χρειαστεί μέρες που είμαστε χάλια να μην πέσουμε, αλλά να πρέπει να συνεχίσουμε και να κάνουμε αυτό που πρέπει να γίνει, θα χρειαστεί θέληση και να βλέπουμε όλα τα ωφέλη που παίρνουμε, γιατί μία πρόκληση και ένα νέο κεφάλαιο ζωή μας δεν έχει μόνο ένα όφελος, έχει πολλά περισσότερα από τον στόχο που θέλουμε να πετύχουμε. Μπορεί δηλαδή να έχουμε θέσει εμείς έναν στόχο, αλλά μαζί με αυτό το στόχο πετυχαίνουμε και κάποιους άλλους πιο μικρούς, τα οποία τα χαρακτηρίζω ως ωφέλη, έτσι. Δηλαδή το να θες να πετύχεις στην επιχείρησή σου, ταυτόχρονα σου ανεβάζει το επίπεδο της πειθαρχίας, σου ανεβάζει το επίπεδο της θέλησης, σε βοηθάει να καταλαβαίνεις εύκολα τον εαυτό σου. Για μένα, ας πούμε, ήταν η γυμναστική που με βοήθησε να καταλαβαίνω πιο εύκολα τον εαυτό μου σε συνδυασμό με τη δουλειά. Οπότε αυτά ήταν τα μαθήματα. Ελπίζω να μην σε μπέρδεψα και τα λέμε στο επόμενο.